Γεια παιδιά, σήμερα θα σας δείξω τη συλλογή μου από τάπες, Pokemon και ποδοσφαίρου. Έχω 5 άλμπουμ, 2, 3, 4, 5. Με το πρώτο άλμπουμ θα αρχίσουμε με το ποδοσφαίρου, το καινούριο, το 16. Για να δούμε. Έχω αυτές εδώ, πρώτη σελίδα, αυτή εδώ έχω μερικά σήματα και κάποιες καινούριες. Εδώ είναι καινούριες. Εδώ είναι οι πιο παλιές, το 2012. Έχει και τα σήματα από πίσω. Οι πιο παλιές μου τάπες είναι αυτές. Και αυτές εδώ οι πράσινες. Αυτό ήταν το πρώτο άλμπουμ. Πάμε στο δεύτερο. Εδώ βάζω και μερικές Pokemon. Εδώ και εδώ. Αυτό ήταν το δεύτερο άλμπουμ. Πάμε στο τρίτο. Εδώ έχει γάβρους και τέτοια. Εδώ Παναθηναϊκός. Εδώ για από ξένους. Εδώ είναι το 2016. Εδώ έχει Manchester City. Και αυτά. Αυτό ήταν το τρίτο άλμπουμ. Πάμε στο τέταρτο. Εδώ είναι μόνο Pokemon. Αυτό ήταν το αγαπημένο μου άλμπουμ. Εδώ έχω όλες τις Pokemon. Εδώ έχω και ποδοσφαιρικές λίγο. Έχω πολλές Entei. Να το. Είναι πολύ καλό. Και εδώ. Και πάμε στο τελευταίο άλμπουμ. Δεν το έχω γεμίσει όλο εδώ. Εδώ έχω Minions, εκεί εδώ, Yu-Gi-Oh, Pikachu, εκεί. Εδώ και εδώ. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και ό,τι άλλο θέλετε. Κάντε ένα comment και αν γίνεται να γίνετε εγγραφή μου. Γεια σας.